Άμα ευθυλάσει το βλέπεις έτσι. Κοιτάξτε, και το κοντά μακριά κάνει μια προβάση. Ελάτε, εδώ πέρα υπάρχει μια θέση. Θέλω να κάνεις το πάνω, λοιπόν. Βασίλη, έλα, εδώ. Και ο Κώστας. Αν ξαναπατήσεις το κόκκινο που δεις. Κάτσε λίγο κάτω να πάρει. Την 25η Μαρτίου γιορτάζουμε διπλή γιορτή, τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου και τον Ευαγγελισμό της Ελλάδας. Την ημέρα αυτή, εκεί κάτω στην Παλαιστίνη, τη γη της Ευαγγελίας και τη χώρα των προφητών, ο Αρχάγγελος Γαβρίλ προσφέρει το κρίνος στην Παναγία, προαναγγέλνοντας την ενσάρκωση του Θεανθρώπου. Είναι ίσως το σημαντικότερο μήνυμα για την Ορθοδοξία, αν σκεφτούμε το σκοπό για τον οποίο ενσαρκώνεται ο Κύριος Ιησούς Χριστός. Ο Χριστός μας γεννιέται για να πεθάνει σαν άνθρωπος, αλλά και για να αναστηθεί, για να πάρει μαζί του τις αμαρτίες του ανθρώπινου γένους και για να μας διδάξει, όμως, ότι μετά το θάνατο η ζωή δεν σταματάει εκεί. 25 Μαρτίου, γιορτή του λυτρωμού μας, οι καρδιές, φορτωμένες με τα άνθη της ευλάβειας, ανοίγουν διάπλατα κάτω από το εικόνισμα της Μεγαλόχαρης. Διπλή σήμερα οι Ευαγγελισμοί, διπλά τα ελευθέρια. Καίρουν τα ουράνια και πανηγυρίζουν τα εφήγεια. Εκτός λοιπόν από το πνευματικό μήνυμα που είναι πανανθρώπινο, έχουμε και ένα άλλο μήνυμα που είναι ελληνικό, εξεγερτικό. Την ημέρα αυτή διάλεξαν τα παλικάρια του 21 να ξεσηκωθούν εναντίον των Τούρκων κατακτητών. Ο σπόρος της ελευθεριάς που φυτεύτηκε από το Ρίγα Φεραίο, που φυλάχθηκε τόσα χρόνια από τους Φιλιππούς, ήρθε η ώρα να βλαστήσει, να βγάλει βλαστάρια και καρπούς. Το μεγάλο μυστικό γίνεται σάλπισμα, πολέμου η αρχή, ύμνος ελευθεριάς, ζωντανός θρύλος και αστραφιαία, ο ανοιξιάτικος της ελευθεριάς αέρας έκανε την Ελλάδα όλη μια φλόγα. Μια φλόγα που θέρκεψε θρεμμένη μέσα το μυστικό της αποφυλάκη της οικογένειας, όπου οι ιερές παρακαταθήκες της φυλής μεταδίδονταν από γενιά σε γενιά σαν πολύτιμη κληρονομιά. Συνηθίζεται την ημέρα αυτή να εκφωνούνται πανηγυρικοί λόγοι, με ωραίες εκφράσεις, με επένους και κοσμητικά επίθετα για τους ήρωες. Απλώς όμως ακούγονται, χειροκροτείται ο μιλητής και
Κάπου εδώ τελειώνουν όλα. Σήμερα θα ήθελα να δούμε το θέμα πιο απλά, πιο βαθιά, πιο ανθρώπινα. Ακούμε μεγάλα ονόματα της ιστορίας του 21. Κολοκοτρώνης, Καραϊσκάκης, Ανδρούτζος, Γκανάρης και πάρα πολλά άλλα που θα ήθελε σελίδες ολόκληρες να τα αναφέρουμε. Φανταστείτε και πόσοι άνθρωποι ακόμη, όχι γνωστοί, αγωνίστηκαν πλάι στα μεγάλα αυτά παλικάρια. Αυτοί όλοι θυσίασαν τη ζωή τους, το πολυτιμότερο αγαθό που έχει ο άνθρωπος για τη λευτεριά της πατρίδας. Η ζωή μόνο για τη λευτεριά δίνεται, γιατί μόνο η λευτεριά αξίζει πιότερο και από τη ζωή. Σκεφτείτε όμως πόσοι από εμάς σήμερα θα έκαναν κάτι ανάλογο. Πόσοι θα άφηναν οικογένεια, σπίτι, περιουσία, καλοπέραση για να αφιερώσουν τον εαυτό τους στην πατρίδα. Την απάντηση την ξέρει ο καθένας μας. Οι ήρωες του 21 όμως δεν δίστασαν μπροστά σε τίποτα. Δεν σκέφτηκαν τίποτα εκείνη την ώρα. Ούτε τα σπίτια τους, ούτε τις οικογένειες, ούτε ότι δεν έχουν όπλα και πολεμοφόδια, ούτε ότι οι Τούρκοι ήταν πολλοί και αυτοί μια πούφτα Έλληνες. Και όπως μόλις έρθει η Άνοιξη, καμιά δύναμη δεν μπορεί να κρατήσει τα μπουμπούκια των δέντρων να μην ανοίξουν, έτσι κανένας δεν μπόρεσε να συγκρατήσει τα λαφρά παλικάρια του 21 που όρμησαν στον αγώνα ξυπόλυτα, πεινασμένα, έχοντας στρώμα τη μαύρη γη και προσκέφαλο λιθάρια, όπως μας λέει και το δημοτικό τραγούδι. Και πόσα κατορθώματα δεν έκαναν. Αρκεί να θυμηθούμε την Αλαμάνα, το χάνι της Γραβιάς, τα Δερβενάκια, τα Ψαρά και τόσα άλλα, όπου έλαμψε το μεγαλείο της γενναίας ψυχής του Έλληνα. Ο Καραϊσκάκης, όπως γράφει ο ίδιος στα απομνημονεύματά του, σε λίγες μόνο μέρες βρισκόταν από τα Γιάννενα στην Αττική και από τη Στερά στην Ήπειρο, περπατώντας πάνω στα απόκρημνα βουνά της στερεάς Ελλάδας, μέσα στα χιόνια, στα κρύα και την παγωνιά, έχοντας μέρες και νύχτες ολάκερες να κοιμηθεί. Χώρια οι μάχες με τους Τούρκους που ήταν συχνές. Διαβάζοντας όλα αυτά, οι μορφές αυτές των αγωνιστών προβάλλουν μέσα από την ιστορία γιγάντιες, πελώριες, που μας κάνουν εμάς σήμερα να νομίζουμε και να λέμε ότι ήταν υπερφυσικές. Όμως όχι, ήταν και αυτοί οι άνθρωποι απλοί στο σώμα και στο χαρακτήρα, που πονούσαν και κλαίγαν με το χαμό των δικών τους και γελούσαν και χαίρονταν με τις νίκες τους εναντίον των Τούρκων. Ήταν τα γεγονότα όμως της εποχής εκείνης που τους έκαναν ατσάλινη τη θέληση και πέτρα την καρδιά τους. Ήταν τα 400 χρόνια σκλαβιάς που κουβαλούσαν στην πλάτη τους, οι ατιμώσεις, οι εξευτελισμοί, η βία, ο πόνος που τους έκαναν γίγαντες. Και πώς άλλωστε να μην γίνουν. Μπορούμε εμείς σήμερα να φανταστούμε τι σημαίνει 400 χρόνια σκλαβιά. 4 γενιές Ελλήνων σαν και εμάς γεννήθηκαν και πέθαναν σκλάβοι. Δεν γνώρισαν τη λευτεριά. Δεν γνώρισαν τα παιδιά το παιχνίδι, το χάδι το μητρικό. Αρπάχθηκαν από τους Τούρκους και γίναν γενίτσαροι. Γυναίκες ατιμάστηκαν, παλικάρια σκοτώθηκαν από το τουρκικό χέρι. Να γιατί πολέμησαν οι επόμενες γενιές με μανία και μίσος, με πάθος και ηρωισμό. Ήταν για να διώξουν τον τύραννο από τα δικά μας εδάφη, για να χαρίσουν στους Έλληνες που θα ερχόταν αργότερα τη λευτεριά. Να κοιμούνται και να ξυπνούν χαρούμενοι, ελεύθεροι, χωρίς να σκέφτονται τους Τούρκους πάνω από τα κεφάλια τους. Και το κατόρθωσαν. Κατόρθωσαν κάτι που φαινόταν αδύνατο να γίνει. Κάτι που έμοιαζε με όνειρο. Στον επίλογο του ιστορικού βιβλίου Καραϊσκάκης του Φωτιάδη γράφονται τα εξής. Ένας και μόνος είναι ο μεγάλος λαός, ένας και μόνος είναι ο μεγάλος ήρωας του 21, ο λαός. Το πότισε με το αίμα του και θέργεψε με τις θυσίες του. Δίχως τα ανώνυμα παλικάρια που σβάρνιζαν τα βουνά και τους λόμπους, μη έχοντας ούτε τα λουτσάροκα να βάλουν στα πόδια τους, λευτεριά δεν βλέπαμε. Αυτοί οι ταπεινοί και ξεχασμένοι μας τη χάρισαν, αυτούς λοιπόν ας στολίσουμε με το χρυσό στεφάνι της δόξας. Στη μνήμη αυτού του άγνωστου ήρωα, που είναι και άντρας και γυναίκα και παιδί, ας στήσουμε το πιο λαμπρό άγαλμα της ευγνωμοσύνης μας. Έπειτα μονάχα από αυτούς έρχονται και οι Κολοκοτρώνιδες, οι Μακρυδιάνιδες και οι Νικηταράδες. Και σε ένα άλλο σημείο γράφει: τη λευτεριά μας αδέρφια, μονάχα με τα σπαθιά μας θα την πάρουμε. Ας μην καρτερούμε τίποτα από τους ξένους. Και πράγματι, τα λόγια αυτά ήταν αληθινά. Όταν οι λαοί της Ευρώπης άκουγαν για την Ελληνική Επανάσταση, γελούσαν κοροϊδευτικά και περίμεναν μέσα σε λίγο χρονικό διάστημα
να σβήσει, να χαθεί και οι Τούρκοι να γίνουν πάλι αφέντες. Πόσο πλανήθηκαν όμως όλοι αυτοί. Χώρες μεγάλες έμειναν άφωνες εμπρός στα ηρωικά κατορθώματα των Ελλήνων. Το 21 είναι για μας ανεκτήμητο εθνικό κεφάλαιο. Είναι η δόξα της Ελλάδας. Αυτό μαρτυρεί τη δύναμη και τη ζωτικότητα της φυλής μας. Αυτό μας έφερε ξανά από τον κατακλυσμό στην πρωτοπορία των ελεύθερων λαών. Αυτό εξασφάλισε το μέλλον του έθνους μας και ρίζωσε πιο βαθιά στον έδοξο αλλά μαρτυρικό τούτο τόπο. Κάθε χρόνο λοιπόν αυτή τη μέρα, όταν εμείς μαζευόμαστε να κάνουμε αυτή τη γιορτή, όταν στολίζουμε με σημαίες τα μπαλκόνια, τα σχολεία, όταν κάθε Ελληνόπουλο κρατεί από μια γαλανόλευκη στο χέρι, είναι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε για να τιμήσουμε αυτούς τους λεβέντες. Πρέπει να είμαστε περήφανοι που είμαστε απόγονοι τέτοιων ηρώων. Πρέπει να νιώθουμε το χρέος που έχουμε απέναντί τους, να κρατούμε τη χώρα μας λεύτερη, περήφανη, μεγάλη. Ο νους μας αυτή τη στιγμή αστραφεί σε αυτούς τους αθάνατους προμάχους της ελληνικής ανεξαρτησίας. Από τα βάθη της μακρινής μας ιστορίας μας παρακολουθούν που τιμάμε σήμερα τη μνήμη τους και μας προστάζουν να κρατήσουμε τον ιερό τούτο τόπο ελεύθερο. Είναι ιερή επιταγή και μεγάλο καθήκον. Ορκιζόμαστε λοιπόν στη μνήμη τους να διατηρήσουμε και να ολοκληρώσουμε εκείνο που μας κληροδότησαν. Τη λευτεριά, τη δόξα, το θρίαμβο. Με ένα στόμα, όλοι μαζί και με μια ψυχή, ας αναφανίσουμε τούτη την ώρα. Ζήτω οι αθάνατοι ήρωες του 21.